Σήμερα προσπαθούν να γκρεμίσουν την πίστη, γι' αυτό αφαιρούν σιγά σιγά από καμιά πέτρα, για να σωριαστεί το οικοδόμημα της πίστεως. Όλοι όμως ευθυνόμαστε για το γκρέμισμα αυτό, όχι μόνο αυτοί που αφαιρούν τις πέτρες και το γκρεμίζουν, αλλά και όσοι βλέπουμε να γκρεμίζεται και δεν προσπαθούμε να το υποστηλώσουμε. Ο καλός Θεός όλα θα τα οικονομήσει με τον καλύτερο τρόπο, αλλά χρειάζεται πολλή υπομονή και προσοχή. Γιατί πολλές φορές με το να βιάζονται οι άνθρωποι να ξεμπλέξουν τα κουβάρια, τα μπλέκουν περισσότερο. Ο Θεός με υπομονή τα ξεμπλέκει. Δεν θα πάει πολύ αυτή η κατάσταση. Θα πάρει σκούπα ο Θεός. Κατά το 1860, επειδή υπήρχε στο Άγιον Όρος πολύ τουρκικός στρατός, για ένα διάστημα δεν είχε μείνει στη Μονή Ιβύρων κανένας μοναχός. Είχαν φύγει οι πατέρες, άλλοι με τα Άγια Λείψανα, άλλοι για να βοηθήσουν στην Επανάσταση. Ερχόταν στο μοναστήρι μόνον ένας μοναχός από μακριά, που άναβε τα κανδύλια και σκούπιζε. Μέσα και έξω από το μοναστήρι ήταν τουρκικός στρατός. Και αυτός ο καημένος σκούπιζε και έλεγε «Παναγιά μου, τι θα γίνει με αυτήν την κατάσταση?» Μια φορά που προσευχόταν με πόνο στην Παναγία, βλέπει να τον πλησιάζει μια γυναίκα. Ήταν η Παναγία, που έλαμπε και το πρόσωπό της ακτινοβολούσε. Του παίρνει τη σκούπα από το χέρι και του λέει «Εσύ δεν ξέρεις να σκουπίζεις καλά, εγώ θα σκουπίσω». Και άρχισε να σκουπίζει. Ύστερα εξαφανίστηκε μέσα στο ιερό. Σε 3 μέρες έφυγαν όλοι οι Τούρκοι. Τους έδιωξε η Παναγία. Ο Θεός ό,τι δεν είναι σωστό θα το πετάξει πέρα, όπως το μάτι πετάει το σκουπιδάκι. Δουλεύει ο διάβολος, αλλά δουλεύει και ο Θεός και αξιοποιεί το κακό ώστε να προκύψει από αυτό καλό. Σπάζουν λόγου χάρη τα πλακάκια και ο Θεός τα παίρνει και φτιάχνει ωραίο μοσαϊκό. Γι' αυτό μη στεναχωρήστε καθόλου, διότι πάνω απ' όλα και πάνω απ' όλους είναι ο Θεός που κυβερνά τα πάντα και θα καθίσει τον καθένα στο σκαμνί για να απολογηθεί για το τι έπραξε. Οπότε και θα τον ανταμείψει ανάλογα. Θα αμοιφθούν αυτοί που θα βοηθήσουν μια κατάσταση και θα τιμωρηθεί αυτός που κάνει το κακό. Τελικά ο Θεός θα βάλει τα πράγματα στη θέση τους, αλλά ο καθένας μας θα δώσει λόγο για το τι έκανε σε αυτά τα δύσκολα χρόνια με την προσευχή και την καλοσύνη. Σήμερα προσπαθούν να γκρεμίσουν την πίστη, γι' αυτό αφαιρούν σιγά σιγά από καμιά πέτρα, για να σωριαστεί το οικοδόμημα της πίστεως. Όλοι όμως ευθυνόμαστε για το γκρέμισμα αυτό, όχι μόνο αυτοί που αφαιρούν τις πέτρες και το γκρεμίζουν, αλλά και όσοι βλέπουμε να γκρεμίζεται και δεν προσπαθούμε να το υποστηλώσουμε. Όποιος μπρώχνει στο κακό των άλλων θα δώσει λόγο στο Θεό γι' αυτό, και ο διπλανός όμως θα δώσει λόγο, γιατί έβλεπε εκείνο να κάνει το κακό στον συνάνθρωπό του και δεν αντιδρούσε. Ο κόσμος εύκολα πιστεύει έναν άνθρωπο που έχει τον τρόπο να πείθει. Ο λαός γέροντα είναι σαν θηρίο. Εγώ από τα θηρία δεν έχω παράπονο. Βλέπεις, τα ζώα δεν μπορούν να κάνουν μεγάλο κακό γιατί δεν έχουν μυαλό, ενώ ο άνθρωπος που φεύγει μακριά από το Θεό γίνεται χειρότερος από το μεγαλύτερο θηρίο. Κάνει μεγάλο κακό. Το δυνατό ξύδι γίνεται από το χαλασμένο κρασί. Τα άλλα, τα τεχνητά ξύδια δεν είναι τόσο δυνατά. Πιο φοβερό είναι όταν ο διάβολος συμμαχίσει με έναν άνθρωπο διαστραμμένο. Τότε κάνει διπλό κακό στους άλλους. Όπως ο σαρκικός λογισμός όταν συμμαχίσει με τη σάρκα, τότε κάνει μεγαλύτερο κακό στην σάρκα. Για να συνεργαστεί ο διάβολος με έναν τέτοιο άνθρωπο, πρέπει αυτός να είναι υπολογίσιμος, να έχει κακή προαίρεση, κακία. Στην συνέχεια, Θεός φυλάξει, αυτοί θα φέρουν δυσκολίες, θα στριμώξουν ανθρώπους, μοναστήρια. Η Εκκλησία, ο μοναχισμός θα τους κάνει κακό, γιατί θα τους εμποδίζει στα σχέδιά τους. Μόνον πνευματικά μπορεί να αντιμετωπιστεί η σημερινή κατάσταση, όχι κοσμικά. Θα σηκωθεί ακόμη λίγη φουρτούνα, θα πετάξει έξω κονσερβοκούτια, σκουπίδια, όλα τα άχρηστα και μετά θα ξεκαθαρίσουν τα πράγματα. Σε αυτήν την κατάσταση θα δείτε άλλοι θα έχουν καθαρό μισθό
και άλλοι θα ξοφλούν χρέη. Θα γίνουν έτσι τα πράγματα που δεν θα στεναχωριέται κανείς για την ταλαιπωρία που θα περνάνε. Δεν θα λέει φυσικά «Δόξα σοι ο Θεός». Πόσο ο Θεός μας αγαπά. Αυτά που γίνονται σήμερα, αυτά που σκέφτονται να κάνουν, αν γινόταν πριν από 20 χρόνια που είχε περισσότερη πνευματική άγνοια ο κόσμος, θα ήταν πολύ δύσκολα. Τώρα ξέρει ο κόσμος, η Εκκλησία δυνάμωσε. Ο Θεός αγαπάει τον άνθρωπο, το πλάσμα του, και θα φροντίσει για αυτά που του χρειάζονται. Φτάνει ο άνθρωπος να πιστεύει και να τηρεί τις εντολές του. Αγίου Παϊσιού Αγιορείτου, Λόγοι Β, πνευματική αφύπνιση.